ότι δεν μπορούν να κάνουν ό,τι έκαναν προηγουμένως. Γιατί θα βλέπουν και θα αντιμετωπίζουν όλους εσάς απέναντι τους. Θα κρατούν και πρακτικά, θα προσέχουν και τι λένε, θα αναλαμβάνουν και τις ευθύνες τους, θα μαθαίνουν και γεωγραφία, θα μαθαίνουν και ιστορία και θρησκευτικά, έτσι ώστε να μην γίνουν σαν αυτούς. Γιατί δεν νομίζω ότι οποιοδήποτε μελλοντικός ηγέτης να λέει πως θέλω να γίνω σαν τον Χριστό και θα λέει δεν θέλω να γίνω σαν τον Χριστό.